Ξεκινήσαμε, το μπόι μου είναι σήμερα παιδιά ο Εξηφίας που φέραμε στο μαγαζί. Τεράστιος, δείτε εδώ πέρα τι γίνεται. Και πάμε μαζί να δούμε και την υπόλοιπη βιτρίνα. Έχουμε έναν ασπρόβλαχο γύρω στο 1,5 κιλό. Αυτό θα φύγει από ένα συγκεκριμένο άτομο. Oyster Posé Γαλλίας. Η κολοχτύπα μας. Εδώ πέρα, πάντα ζωντανή, πάντα να μας τρομάζει έτσι. Έλα μαζί μου, κάμου ευτυχής. Συνεχίζουμε με σκορπιό, σκορπίνα, του ταφείς. Σκορπίνα ροφό, η ουρά από τον Ξηφία, νάτος ο Ξηφίας μας παιδιά, φιλέτα, κουρκούνα χαβιαρωμένη. Θέλω να μου πείτε αυτό εδώ το ψάρι τι είναι ακριβώς. Και έχουμε σκάρους και αρσενικούς και θηλυκούς, ψαργή από πίσω λεοντόψαρο.